Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο δεύτερο εργαστήριο των ενσωματωμένων συστημάτων. Στο πρώτο εργαστήριο κάναμε μία γνωριμία με το αναπτυξιακό σύστημα Kinetis K70, καθώς και το σύστημα ανάπτυξης κώδικα για αυτό το συγκεκριμένο αναπτυξιακό εργαλείο που είναι το Code Warrior της Freescale. Είδαμε πώς μπορούμε, γράφοντας πολύ απλό κώδικα, να κάνουμε τη μετάφραση καθώς και την μεταφόρτωση του κώδικα αυτού στο αναπτυξιακό σύστημα για τον έλεγχο ακροδεκτών που είναι συνδεδεμένοι σε απλά εξαρτήματα όπως είναι τα LED. Στο σημερινό εργαστήριο θα χρησιμοποιήσουμε πάλι το ίδιο τμήμα κώδικα για να παρατηρήσουμε και να περιγράψουμε κάποια επιπλέον χαρακτηριστικά του αναπτυξιακού εργαλείου Code Warrior. Έτσι λοιπόν, έχοντας ανοιχτεί την εκφώνηση της πρώτης άσκησης και πηγαίνοντας στα βήματα που χρησιμοποιήσαμε και στο προηγούμενο εργαστήριο για την ανάπτυξη κώδικα, από εδώ ξεκινάει ο κώδικας που χρησιμοποιήσαμε την προηγούμενη φορά. Ούτε σήμερα θα περιγράψω αναλυτικά ακριβώς τι κάνει κάθε εντολή από τον κώδικα αυτό. Θυμίζω απλά εντάχει ότι για να δημιουργήσουμε ένα νέο project, από το μενού File επιλέγουμε New, Bareboard Project και κανονικά θα εμφανιστεί το παράθυρο στο οποίο δηλώνουμε το όνομα του project, το ονομάζω Lab1E, επιλέγουμε την οικογένεια στην οποία ανήκει ο συγκεκριμένος μικροελεγκτής του αναπτυξιακού συστήματος που χρησιμοποιούμε και είναι το MK70FN1M0. Το επόμενο παράθυρο θυμίζω ότι επιλέγει με ποιο τρόπο θα επικοινωνήσει το λάπτοπ στο οποίο τρέχει ο εξομοιωτής με το αναπτυξιακό σύστημα και φυσικά ο κώδικας που θα αναπτυχθεί θα είναι σε γλώσσα C με Freescale όμως compiler. Δεν θα χρησιμοποιήσουμε κάποια έτοιμη αρχικοποίηση στον κώδικά μας, οπότε απλά επιλέγουμε Finish και δημιουργείται το project. Ανοίγοντας το δέντρο για το συγκεκριμένο project και το φάκελο Sources, ανοίγουμε τη main η οποία δεν έχει κάποιο χρήσιμο κώδικα μέχρι στιγμής και μετά την αρχικοποίηση της βοηθητικής μεταβλητής counter αντιγράφουμε από την εκφώνηση τον κώδικά μας. Αντιγραφή και επικόλληση. Το επόμενο βήμα είναι η μετάφραση του κώδικα από το μενού Project η οποία ολοκληρώνεται χωρίς σφάλματα, όπως φαίνεται από το μήνυμα στο κάτω μέρος της οθόνης. Και το επόμενο βήμα είναι να μεταφορτώσουμε το μεταφρασμένο κώδικα
στο αναπτυξιακό εργαλείο. Η διαδικασία αυτή θα μας μεταφέρει από το περιβάλλον ανάπτυξης γλώσσας C++ στο περιβάλλον στο οποίο γίνεται εξφαλμάτωση, όπου εκτός από τον κώδικά μας έχουμε και κάποια επιπλέον εργαλεία για να παρακολουθήσουμε την εκτέλεση του κώδικα. Δεν έχει ακόμα ολοκληρωθεί η μεταφόρτωση, όπως μπορούμε να παρακολουθήσουμε κάτω δεξιά στην οθόνη, όπου συνεχίζεται η διαδικασία. Και αυτή τη στιγμή έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία της μεταφόρτωσης, όπως φαίνεται και από το βέλος στην αρχή της ρουτίνας main, που δείχνει ότι ο έλεγχος έχει μεταφερθεί εκεί. Όπως είχαμε δει και την προηγούμενη φορά, για να κάνουμε βηματική εκτέλεση μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις επιλογές Step Over ή Step Into. Αυτό που θέλω αυτή τη φορά να παρακολουθήσουμε είναι στο δίπλα παράθυρο πώς οι εντολές της γλώσσας C που έχουμε αριστερά έχουν μεταφραστεί σε συμβολική γλώσσα για ARM. Παρατηρήστε ότι ενώ το βέλος δείχνει ότι δεν έχει εκτελεστεί ακόμα καμία εντολή στη main, δεξιά το αντίστοιχο βέλος δείχνει σε μία εντολή push της assembly. Εάν κάνω μία βηματική εκτέλεση, θα παρατηρήσουμε ότι ο έλεγχος στον κώδικα C έχει μεταφερθεί στην αρχικοποίηση του βοηθητικού counter 0, ενώ δεξιά βλέπουμε να έχει μεταφερθεί σε μία εντολή move, η οποία μεταφέρει δεδομένα από μία τιμή σε έναν καταχωρητή. Παρ' όλα αυτά, αριστερά κοιτώντας και γνωρίζοντας ότι εκεί που βρίσκεται το βέλος είναι η επόμενη προς εκτέλεση εντολή, θα μπορέσει να σκεφτεί κάποιος, να αναρωτηθεί πώς έχει προκύψει αυτή η εντολή push που μόλις εκτελέστηκε και δεν αντιστοιχεί σε κάποια εντολή της C προηγουμένως. Στο σημείο αυτό αξίζει τον κόπο να πούμε δύο λόγια για το πώς αποθηκεύεται η διεύθυνση επιστροφής μιας υπορουτίνας, αλλά και η εναλλαγή διεργασιών σε ένα λειτουργικό σύστημα, ακόμα και στοιχειώδες αν είναι αυτό, όπως ο στοιχειώδης κώδικας που μπορεί να έτρεχε πριν την έναρξη της εκτέλεσης του προγράμματος το οποίο εξετάζουμε, και πώς η στίβα βοηθάει στην αποθήκευση του περιβάλλοντος. Θα σας δείξω λοιπόν στον πίνακα κάποιο παράδειγμα σχετικό με την χρήση της στίβας για κάποιες τέτοιες διεργασίες. Λοιπόν, αν υποθέσουμε ότι παραστατικά η ροή ενός προγράμματος κινείται όπως δείχνει αυτή η γραμμή εδώ και ότι κάποια στιγμή χρειάζεται να κληθεί μία υπορουτίνα, της οποίας προφανώς οι εντολές είναι αποθηκευμένες σε κάποια άλλη περιοχή της μνήμης, όταν ολοκληρωθεί η υπορουτίνα, είναι αναμενόμενο ότι περιμένουμε ο έλεγχος να επιστρέψει ακριβώς στο σημείο όπου κλήθηκε η υπορουτίνα. Ας πούμε ότι η υπορουτίνα αυτή ονομάζεται S1. Ας υποθέσουμε επίσης ότι αυτό είναι το κυρίως πρόγραμμα και ότι μέσα στην S1 χρειάζεται να κληθεί μια δεύτερη εμφολευμένη ρουτίνα που θα την ονομάσουμε S2. Για να καταλάβουμε τη χρήση της στίβας, ακόμα και σε απλά προγράμματα, θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι τη στιγμή που κλήθηκε η υπορουτίνα S1, ο μετρητής προγράμματος βρίσκονταν σε μία διεύθυνση, θα την ονομάσω Α1, που ήταν η αμέσως επόμενη προς εκτέλεση εντολή μετά την κλήση της υπορουτίνας. Επίσης, κατά την κλήση της S2 μέσα στην S1, ο μετρητής προγράμματος είχε μία δεύτερη διεύθυνση που δείχνει, ας την ονομάσω Α2, όχι address 2, για να είναι σύμφωνο και με το συμβολισμό που χρησιμοποίησα κατά την κλήση της πρώτης υπορουτίνας. Έτσι λοιπόν, όταν κλήθηκε η S2, πριν φορτωθεί ο μετρητής προγράμματος με την διεύθυνση αρχής της S2, η τιμή που είχε έδειχνε μία διεύθυνση που συμβολικά την ονομάζω address 2, δεύτερη διεύθυνση. Είναι προφανές ότι όταν ολοκληρωθεί η εκτέλεση της S2,
ο έλεγχος πρέπει να μεταφερθεί πάλι στην διεύθυνση Α2. Κατά συνέπεια, ο μετρητής προγράμματος πρέπει να φορτωθεί με τη διεύθυνση Α2 όταν ολοκληρωθεί η εκτέλεση της S2. Ομοίως και όταν ολοκληρωθεί η εκτέλεση της S1, ο μετρητής προγράμματος για να επιστρέψει τον έλεγχο στην εντολή μετά την κλίση της πρώτης υπορουτίνας πρέπει να φορτωθεί με τη διεύθυνση Α1. Έρχεται λοιπόν η στίβα εδώ και μας προσφέρει την εξής δυνατότητα. Με την κλίση της S1, η τιμή που είχε ο program counter, ο μετρητής προγράμματος, δεν χάνεται, αλλά έρχεται και αποθηκεύεται στην στίβα. Ας υποθέσουμε ότι βρισκόμαστε στην αρχή της στίβας. Όταν κληθεί η S2, πριν χάσει την τιμή του program counter, την τιμή α2 που είχε, την αποθηκεύει στην στίβα. Έτσι λοιπόν, η εντολή return που υπάρχει στην assembly σε όλες σχεδόν τους μικροεπεξεργαστές και μικροελεγκτές και η βασική της αποστολή είναι να επιστρέφει από τη στίβα, από την κορυφή της στίβας, την διεύθυνση επιστροφής. Έτσι λοιπόν η return στην S2 θα διαβάσει την κορυφή της στίβας στο α2 και θα το φορτώσει στον μετρητή προγράμματος, ώστε ο έλεγχος να μπορέσει να συνεχιστεί στο σημείο εδώ που διακόπηκε. Ομοίως και η return που κλείνει τη ρουτίνα S1 διαβάζει από την κορυφή της στίβας που αυτή τη στιγμή βρίσκει το α1 και το μεταφέρει στον μετρητή προγράμματος ώστε να συνεχιστεί απρόσκοπτα ο έλεγχος από το σημείο που διακόπηκε για την κλίση της S1. Για να γίνει λοιπόν αυτή η διαδικασία χρειαζόμαστε τη στίβα. Αλλιώς, αν δεν υπήρχε στίβα, δεν θα μπορούσαμε να έχουμε προγράμματα που είναι δομημένα με υπορουτίνες και συναρτήσεις. Θα έπρεπε τα προγράμματα να είναι επίπεδα, όλος ο κώδικας να γράφεται χωρίς καμία δόμηση σε επίπεδο ρουτινών. Για να επιστρέψουμε λοιπόν στο κώδικα, όπου βλέπουμε ότι η εντολή που μόλις εκτελέστηκε και δεν βλέπουμε να αντιστοιχεί σε κάποια εντολή της assembly, είναι μία εντολή push R4 LR. Την γράφω στον πίνακα. Αυτός ο συμβολισμός στην assembly του ARM σημαίνει ότι πρέπει να αποθηκευθούν στη στίβα η τιμή του καταχωρητή R4, πρέπει να πω, παρότι δεν θα ασχοληθούμε στο εργαστήριο αυτό με την assembly του ARM, ότι ο ARM έχει 16 30διάμπιτους καταχωρητές που ονομάζονται R0 έως R15 και οι καταχωρητές οι τελευταίοι χρησιμοποιούνται επιπλέον και για κάποιες πιο συγκεκριμένες δουλειές. Ένας από αυτούς τους τελευταίους καταχωρητές στο σύνολο καταχωρητών του ARM ονομάζεται, εκτός από το συμβολισμό αυτό, και Link Register. Ακριβώς γιατί ο Link Register αποθηκεύει τη διεύθυνση επιστροφής από υπορουτίνες. Έτσι λοιπόν, κάθε φορά που ξεκινάει ένα πρόγραμμα ή μία υπορουτίνα, εκτελείται πάντα στα προγράμματα που είναι γραμμένα για ARM μία τέτοια push εντολή σε συμβολική γλώσσα, η οποία αποθηκεύει τη διεύθυνση επιστροφής της προηγούμενης ρουτίνας. Όμως εδώ έχουμε μία λίστα που στέλνει για αποθήκευση στη στίβα και την τιμή του καταχωρητή R4. Το για ποιο λόγο γίνεται αυτό μπορούμε να το διαπιστώσουμε βλέποντας την δεύτερη προς εκτέλεση εντολή, που είναι για παράδειγμα η αρχικοποίηση της βοηθητικής μεταβλητής counter με την τιμή 0. Εάν εκτελέσω την δεύτερη αυτή εντολή, θα παρατηρήσουμε ότι ο έλεγχος έχει μεταφερθεί στη MENC στην τρίτη εντολή, στη δε assembly, σε αυτήν εδώ την move. Άρα μπορεί να συμπεράνει κάποιος ότι η εντολή counter ίσον 0 υλοποιήθηκε από την moves R4 0. Ο R4 όμως είναι ένας καταχωρητής που πριν ξεκινήσει το δικό μας πρόγραμμα μπορεί να χρησιμοποιούνταν για να αποθηκεύσει κάποια χρήσιμα δεδομένα τα οποία δεν θέλουμε να χαθούν. Το ότι μέσα στη λίστα
της προηγούμενης push αποθηκεύω και την τιμή του R4, εξυπηρετεί ακριβώς αυτό το στόχο, δηλαδή το να αποθηκεύσω το περιβάλλον χρήσιμων τιμών που μπορεί να είχε το προηγούμενο πρόγραμμα το οποίο εκτελούνταν πριν αρχίσει να εκτελείται ο κώδικας που μόλις αναπτύξαμε. Για τον λόγο αυτό λοιπόν αποθηκεύεται και η τιμή του R4 πριν τη φορτώσω με κάποια νέα και στο τέλος του προγράμματος πρέπει να γνωρίζετε, δεν υπάρχει λόγος να ανατρέξω τώρα ακριβώς το πώς τελειώνει το πρόγραμμα, αλλά ότι υπάρχει μία pop εντολή που φέρνει τα αντίστροφα ακριβώς αποτελέσματα. Δηλαδή, φέρνει πίσω στον R4 την τιμή που είχε πριν αρχίσει να εκτελείται ο δικός μας κώδικας και στο μετρητή προγράμματος την διεύθυνση επιστροφής, ώστε να επιστρέψει σωστά το πρόγραμμα μετά την λήξη της εκτέλεσής του. Δεν έχει νόημα να εξετάσουμε παραπάνω εντολές, παρά μόνο μία ακόμα, αυτή εδώ η εντολή που φορτώνει σε μία μεταβλητή καταχωρητής, δεν γνωρίζουμε ακόμα τι μπορεί να σημαίνει αυτό το όνομα SIM SCGC 5, ούτε η τιμή που δίνεται μετά το ίσον, απλά μπορούμε να δούμε ότι μία εκτέλεση βηματική ακόμα δείχνει ότι η παραπάνω εντολή που σας ανέφερα υλοποιείται με 4 εντολές της assembly. Και κάποιος θα μπορούσε να παρατηρήσει ότι στις εντολές της assembly υπάρχουν κάποια νούμερα τα οποία δεν μας λένε τίποτα όσον αφορά το αρχικό μας πρόγραμμα. Πρέπει λοιπόν στο σημείο αυτό να συζητήσουμε με ποιον τρόπο ουσιαστικά οι καταχωρητές, οι πάρα πολλοί καταχωρητές, καθώς και τα πεδία τους που υπάρχουν μέσα στο αναπτυξιακό σύστημα το οποίο έχουμε χρησιμοποιήσει, πρέπει να χρησιμοποιηθούν μέσα στον κώδικα ώστε να μπορέσουμε να διαβάσουμε ή να αποθηκεύσουμε τιμές σε αυτούς. Θα κάνω λοιπόν ένα υποθετικό παράδειγμα στον πίνακα με 2 ονόματα καταχωρητών που συναντήσαμε και στο προηγούμενο εργαστήριο. Ο ένας καταχωρητής είχε το συμβολικό όνομα Port Data Direction Register, PDDR, και τον οποίο είχαμε χρησιμοποιήσει για να καθορίσουμε την κατεύθυνση ακροδεκτών. Θα το συναντήσουμε και παρακάτω στον κώδικά μας αυτόν τον καταχωρητή. Επίσης, είχαμε συναντήσει καταχωρητές με συμβολικά ονόματα όπως PCOR. Γράφοντας αυτούς τους καταχωρητές μπορούσαμε να μηδενίσουμε μία έξοδο, έναν ακροδέκτη γενικού σκοπού. Ενώ γράφοντας τον καταχωρητή, για παράδειγμα PSOR, μπορούσαμε να κάνουμε κάποιον ακροδέκτη εξόδου, δηλαδή να φέρουμε σε ψηλή στάθμη κάποιον ακροδέκτη εξόδου. Κάνω λοιπόν ένα υποθετικό σενάριο, το οποίο λέει ότι καταχωρητές σαν αυτούς, που όλοι αναφέρονταν στο περιφερειακό GPIO α, δηλαδή την θύρα α που αποτελείται από 32 ακροδέκτες γενικού σκοπού, και μεταξύ άλλων καταχωρητών, για να ελέγξουμε μια τέτοια θύρα, χρησιμοποιούμε και αυτούς τους 3 που μόλις τώρα ανέφερα, και για τους οποίους υποθέτω ότι το εγχειρίδιο για αυτόν τον μικροελεγκτή που χρησιμοποιούμε λέει ότι, για παράδειγμα, ο PDDR βρίσκεται στη διεύθυνση 1000. Γράφω ένα φανταστικό αριθμό διεύθυνσης. Θα δούμε ακριβώς ποια διεύθυνση είναι αποθηκευμένα αυτά εδώ, τα οποία σας αναφέρω. Ας υποθέσουμε ότι ο δεύτερος καταχωρητής μπορεί να προσπελαστεί από τη διεύθυνση 1004 και ο τρίτος από τη διεύθυνση 1008. Θα μπορούσε να αναρωτηθεί κάποιος γιατί αφήνω ένα διάστημα 4 θέσεων μεταξύ των διαδοχικών καταχωρητών. Αυτό μπορεί να γίνει για τον εξής λόγο. Αν φανταστούμε τη μνήμη μας σαν μία σειρά από θέσεις, όπως είναι η 1000, αυτοί οι καταχωρητές στους οποίους αναφέρουμε είναι 32 bit και θα χρησιμοποιήσω επίσης έναν τύπο που θα τον ονομάσω U32 και θα μπορούσα να τον είχα ορίσει ως unsigned integer, αν γνώριζα ότι στο σύστημά μου η
μεταβλητές τύπου integer χρειάζονται 32 bit για να αποθηκευθούν. Με αυτό το συμβολισμό, χωρίς να γράφω μακροσκελείς περιγραφές, μπορώ απλά να πω U32 και να καταλαβαίνω ότι πρόκειται για μια ποσότητα μη προσημασμένη των 32 bit. Ας υποθέσουμε ότι και οι άλλες δύο και τα άλλα δύο ονόματα αναφέρονται σε ποσότητες 32 bit. Οι συνηθισμένες θέσεις μνήμης αποθηκεύουν μόνο 1 byte. Κατά συνέπεια, για να αποθηκευθεί ολόκληρη τιμή του PDDR, χρειάζομαι 4 byte. Και αυτό που γίνεται είναι ότι χρησιμοποιώ 4 συνεχόμενες θέσεις για τη μία μεταβλητή, οπότε για να αποθηκευτεί αμέσως επόμενη, πρέπει να ξεκινήσω από την 1004. Να λοιπόν για ποιο λόγο λέω ότι εδώ υπάρχει μία απόσταση 4 bytes στις θέσεις μνήμης που βρίσκεται ο κάθε ένας από αυτούς τους καταχωρητές. Παρ' όλα αυτά, κενό στη μνήμη δεν υπάρχει, γιατί εκεί που τελειώνει ο καταχωρητής PDDR, αρχίζει ο καταχωρητής PCOR και μετά θα μπορούσε να αρχίζει ο PSOR. Αυτό θα μπορούσε να συνεχιστεί παρακάτω. Στην γλώσσα C, η οποία έχει το βασικό πλεονέκτημα ότι είναι ακόμα και σήμερα, πάνω από 40 χρόνια από τον καθορισμό αυτής της γλώσσας και την πρώτη χρήση της, η μοναδική ίσως γλώσσα που μας επιτρέπει να προσπελάσουμε και να ελέγξουμε το υλικό του συστήματός μας σε τόσο χαμηλό επίπεδο, χωρίς να μας κρύβει πράγματα από την υλοποίηση. Άλλες γλώσσες δεν μας επιτρέπουν να γράψουμε κατευθείαν, για παράδειγμα, σε έναν καταχωρητή συστήματος. Στην C, λοιπόν, αν θέλαμε να πούμε ότι στην διεύθυνση 1000 που βρίσκεται ο PDDR θέλω να αποθηκεύσω μία αλφα τιμή, ας πούμε την τιμή 98, θα μπορούσαμε να γράψουμε αυτή εδώ την εντολή. Και όμως αυτή η εντολή, παρότι δεν χρησιμοποιεί καμία μεταβλητή, ούτε κάποιον δείκτη, εντούτοις δουλεύει. Προσέξτε όμως, μην το δοκιμάσετε σε κάποιο επιτραπέζιο υπολογιστή πάνω από κάποιο λειτουργικό σύστημα όπως τα Windows, για παράδειγμα, γιατί θα σας χτυπήσει σφάλμα. Αυτό γίνεται γιατί σε τέτοιου τύπου συστήματα ο έλεγχος στο αν μπορείς να γράψεις κατευθείαν σε μία διεύθυνση μνήμης, ο έλεγχος επιβάλλεται από το λειτουργικό σύστημα και το λειτουργικό σύστημα είναι εκείνο που σου δίνει μόνο επιτρεπτές θέσεις και χώρο που μπορεί να χρησιμοποιήσεις για διάφορες μεταβλητές. Εδώ όμως στο δικό μας σύστημα δεν υπάρχει κάποιο τέτοιο λειτουργικό που να μας απαγορεύει να προσπελάσουμε κατευθείαν κάποια διεύθυνση. Το μόνο που ίσως μας ζητηθεί είναι ότι θα πρέπει να επιβληθεί οπωσδήποτε αυτό το casting, δηλαδή να γνωστοποιήσουμε στον compiler ότι ναι, κατανοούμε τη χρήση του 1000 ως διεύθυνση και όχι ως περιεχόμενο διεύθυνσης. Το αστεράκι βέβαια, το οποίο χρησιμοποιούμε με όλους τους δείκτες, με όλους τους pointers, δείχνει ότι τα περιεχόμενα αυτής της διεύθυνσης πρέπει να φορτωθούν με την τιμή 98. Αυτός ο τρόπος όμως δεν είναι ο πιο κατάλληλος για να γράφουμε κώδικα. Μπορεί να φανταστείτε ότι αν γράφαμε όλες τις εντολές μας με κατευθείαν τα νούμερα, θα ήταν δύσκολο να διαβάσουμε και να κατανοήσουμε ακριβώς τι έχουμε κάνει, ακόμα και για μας τους ίδιους που αναπτύσσουμε τον κώδικα. Μία επόμενη βελτίωση που θα μπορούσε να έχει γίνει είναι απλά να ορίσουμε το 1000 με μία define σύμφωνα με το όνομα αυτό. Δηλαδή να πούμε απλά PDDR ισούται με 1000. Και αυτό θα βοηθούσε στο να αντικαταστήσουμε αυτό το νούμερο με μία λέξη που κάτι σίγουρα καλύτερο μας θυμίζει. Δεν γλιτώσαμε όμως το να γράψουμε ολόκληρο το casting, τους δείκτες και οτιδήποτε άλλο για να αποθηκεύσουμε την τιμή μας. Μία λοιπόν περισσότερο ενδεδειγμένη λύση που χρησιμοποιείται πολύ συχνά όταν γράφουμε κώδικα σε C για embedded συστήματα είναι η εξής. Μπορούμε λοιπόν να
βελτιώσουμε λίγο τα πράγματα, ορίζοντας μία structure, ας την ονομάσω GPIOA, όπου τους καταχωρητές που αντιστοιχούν στα περιφερειακά που ανέφερα νωρίτερα, θα τους δηλώσω σαν μεταβλητές μέλη της δομής αυτής της structure. Και όταν θα κλείσει αυτή η structure, θα ορίσω και έναν pointer, ένα δείκτη που ας τον ονομάσω PGPIOA. Αυτό που μπορώ να κάνω λοιπόν είναι στην αρχικοποίηση του συστήματος αυτό τον δείκτη που όπως γνωρίζετε συνήθως του δίνουμε τιμή σε προγράμματα και εφαρμογές πολύ υψηλότερου επίπεδου χρησιμοποιώντας για παράδειγμα την κλίση της memory allocation, της malloc της C. Εδώ όμως δεν ζητάμε από το λειτουργικό σύστημα να μας δεσμεύσει ελεύθερο χώρο για γενική χρήση. Αυτό το οποίο ζητάμε είναι απλά να γίνει σωστά η αντιστοίχηση των μελών της structure αυτής στις σωστές διευθύνσεις. Κατά συνέπεια, αυτό που μπορώ να κάνω είναι να μην χρησιμοποιήσω κάποια malloc, αλλά κατευθείαν να πάω να δώσω ας υποθέσουμε ότι αυτά εδώ ήταν 16 τιμές που χρησιμοποιούσα πριν. Την τιμή λοιπόν 1000 όπου βρίσκεται αποθηκευμένος ο πρώτος καταχωρητής της δομής αυτής, πάω και τον δίνω ως την τιμή του pointer που έχω ορίσει εδώ. Εάν κάνω αυτή την κίνηση κατά την αρχικοποίηση του συστήματος, στη συνέχεια, οποτεδήποτε θέλω να διαβάσω έναν από τους υπόλοιπους καταχωρητές, η αντιστοίχηση έχει γίνει αυτόματα στη σωστή διεύθυνση. Για παράδειγμα, είτε θέλω να διαβάσω είτε να γράψω τον PCOR, μπορώ πολύ απλά να πω αυτό το σύμβολο. Η μόνη περίπτωση να συμβεί λάθος και να μην γίνει σωστά η αντιστοίχηση θα ήταν εάν υπήρχε κενό ανάμεσα στους ορισμούς των καταχωρητών. Για παράδειγμα, ας υποθέσουμε ότι αυτός ο καταχωρητής δεν βρίσκονταν στη διεύθυνση 1008, αλλά ήταν στην 100C, που σημαίνει ότι στην 1008 που σημαίνει ότι αυτό εδώ, αυτή η περιοχή στη μνήμη μου, δεν υπάρχει κάποιος καταχωρητής. Η ανυπαρξία κάποιου καταχωρητή χρήσιμου σε αυτό το σημείο δημιουργεί πρόβλημα στην αντιστοίχηση διευθύνσεων σε ονόματα καταχωρητών, αν εφαρμόσουμε αυτή τη μέθοδο. Εάν λοιπόν υπήρχε ένα τέτοιο ζήτημα κάποιου κενού στη συνεχόμενη διευθυνσιοδότηση καταχωρητών, για να δουλέψει αυτή η μέθοδος θα έπρεπε σε αυτό το σημείο να ορίσουμε μία dummy μεταβλητή. Ομοίως και οπουδήποτε αλλού υπήρχε κενό στη συνεχόμενη αρρύθμιση καταχωρητών. Προφανώς, αυτή τη μεταβλητή δεν πρόκειται να τη χρησιμοποιήσουμε πουθενά αλλού. Ο μόνος λόγος ύπαρξής της είναι για να μην αλλοιώσει την σωστή αντιστοίχηση ονομάτων καταχωρητών σε διευθύνσεις. Παρ' όλα αυτά, επιστρέφουμε στο εργαλείο ανάπτυξης, την εξομοίωση του οποίου είχαμε αφήσει. Και μεταφερόμενοι, προχωρώντας τη βηματική εκτέλεση παρακάτω, βλέπουμε για παράδειγμα ότι εμείς δεν χρησιμοποιούμε ούτε καν value όπως χρησιμοποιήσαμε στην προηγούμενη περίπτωση. Θα μπορούσε να αναρωτηθεί λοιπόν κανείς πώς συνδέεται αυτή η μέθοδος διευθυνσιοδότησης που αναφέραμε νωρίτερα με τη χρήση κατευθείαν ονομάτων καταχωρητών και απόδοση τιμών ή ανάγνωσής τους. Για να μπορέσουμε να καταλάβουμε ακριβώς ποια σχέση έχει η ονομασία των καταχωρητών σε αυτό εδώ το παράδειγμα κώδικα με την
με τη χρήση της δομής που ορίσαμε προηγουμένως, θα πρέπει να ανατρέξουμε σε ένα αρχείο επικεφαλίδα, το οποίο χρησιμοποιείται στο σύστημά μας και δεν το έχουμε δημιουργήσει εμείς, αλλά έχει δημιουργηθεί από μόνο του από το σύστημα. Εγώ θα ολοκληρώσω μόνο την επίδειξη ότι αν συνεχίσουμε τη βηματική εκτέλεση όπως κάναμε και την προηγούμενη φορά, βλέπουμε ότι έχουν ανάψει δύο LED εδώ, είναι αυτά τα οποία έχουμε κάνει εξόδους, και αν θέλαμε θα μπορούσαμε να τροποποιήσουμε τις δύο αυτές εντολές γράφοντας όχι στον port Clear Output Register αλλά στον port Set Output Register, ώστε κάποιο από τα δύο LED, αν θέλουμε, να σβήσει. Δεν έχει νόημα να ξανακάνω αυτό το παράδειγμα, εξάλλου το κάναμε στο πρώτο εργαστήριο, όμως θα σταματήσω την εξφαλμάτωση και θα επιστρέψω σε περιβάλλον ανάπτυξης προγράμματος C, C++, για να ανοίξω το αρχείο επικεφαλίδα, το οποίο περιέχει τις δηλώσεις που με ενδιαφέρουν για να συνδέσω με την δομή που περιέγραψα νωρίτερα. Λοιπόν, ας υποθέσουμε λοιπόν ότι ενδιαφέρομαι να βρω πώς ορίζεται η διεύθυνση του PDDR καταχωρητή, τον οποίο ανέφερα στον πίνακα νωρίτερα. Μπορώ να ψάξω πού ορίζεται ο PDDR καταχωρητής, και μάλιστα το πλήρες όνομά του είναι GPIO α κάτω παύλα PDDR, και βλέπουμε ότι έχουμε μεταφερθεί σε αυτή την γραμμή, όπου το PDDR α ορίζεται με τη μορφή που θα γράψω στον πίνακα. Για να αναζητήσουμε πληροφορία σε αυτό το αρχείο, που αν το διατρέξετε ολόκληρο θα δείτε ότι αποτελείται από 20.000 εντολές και είναι πολύ πιθανό να χαθεί κάποιος αν πάει να αναζητήσει πληροφορία διαβάζοντάς το σηριακά, πρέπει να διαπιστώσουμε πού ορίζεται το GPIO PDDR reg και πού ορίζεται αυτό εδώ το όνομα PTA base PTR. Θα ξεκινήσω με το δεύτερο. Το PTA base PTR λοιπόν, αναζητώ πού μπορώ να βρω πληροφορία και πού ορίζεται αυτό, και βλέπετε ότι είναι μία define η οποία ορίζεται να είναι ίση με έναν δείκτη στην τιμή 400 FF 00. Το U στο τέλος δείχνει ότι πρόκειται για μη προσημασμένη ποσότητα και φυσικά όλο αυτό είναι ένας 16αδικός αριθμός. Θα αναζητήσω με τον ίδιο τρόπο πού ορίζεται το GPIO PDDR reg. Υπάρχουν πολλά σημεία που χρησιμοποιείται, αλλά εγώ θέλω το σημείο που ορίζεται, και το σημείο που ορίζεται είναι ακριβώς αυτό εδώ. Επομένως βλέπετε ότι στο σημείο που βρίσκεται τα πράγματα έχουν αρχίσει να συνδέονται τώρα μεταξύ τους. Αυτό εδώ είναι μία δήλωση αυτής της μορφής, που όμως η μεταβλητή, το όνομα base, αντικαθίσταται από την τιμή που δίνουμε, που περνάμε σε αυτό το σημείο. Και η τιμή που περνάμε, όπως μπορεί να δείτε, είναι αυτή εδώ η διεύθυνση. Κατά συνέπεια, να πως συνδέεται η μέθοδος που σας περιέγραψα νωρίτερα. Το PGIO A που έχουμε τώρα
είναι η διεύθυνση 400FF00 στο πραγματικό σύστημα. Και αυτό είναι μία δομή μέσα στην οποία βρίσκεται ο καταχωρητής PDDR, τον οποίο θέλουμε να προσπελάσουμε. Με αυτή τη μέθοδο αποκρύβεται ακόμα και αυτός ο συμβολισμός εδώ. Εφόσον το εργαλείο Code Warrior και ο κώδικας που μας προσφέρει κρύβει τελείως το πώς και με ποιες δομές έχουν υλοποιηθεί αυτά τα πράγματα, αφού όλα περιέχονται μέσα στο header file, το αρχείο επικεφαλίδα που χρησιμοποίησα μόλις τώρα, και εμείς το μόνο που βλέπουμε είναι ονόματα καταχωρητών, χωρίς δείκτες, χωρίς κάποια άλλη λεπτομέρεια που μπορεί να μας μπερδέψει, και τα ονόματα αυτά μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε κατευθείαν είτε για να διαβάσουμε τιμή από καταχωρητές, είτε για να αποθηκεύσουμε τιμή σε κάποιους τέτοιους καταχωρητές. Οποιαδήποτε συμβολισμό χρειαστούμε στα επόμενα εργαστήρια, μπορούμε να ανατρέχουμε σε αυτό το αρχείο επικεφαλίδα, το MK70F12H, στο οποίο μπορούμε να δούμε ακριβώς πώς ορίζεται η κάθε μεταβλητή που βρίσκουμε στο πρόγραμμά μας. Στο επόμενο εργαστήριο θα ασχοληθούμε και με την αναζήτηση πληροφορίας, όχι μόνο μέσα σε έτοιμο κώδικα, αλλά και από τα φύλλα δεδομένων, τα οποία έχουν πολύ μεγάλο μέγεθος. Χαρακτηριστικά μπορώ να πω ότι αυτό που θα χρησιμοποιήσουμε αποτελείται από 2.200 σελίδες, επομένως είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορεί κάποιος να φιλτράρει την πληροφορία και να την αναζητήσει γρήγορα σε μια τέτοια περίπτωση. Ευχαριστώ πολύ.